Τι είναι εδώ? Τίποτα. Έλα, προχωρά. Όχι, κάνει το ολιασμό. She was saying cooking outside. Huh? She was saying cooking outside. Κοίταξε το. Κοίταξε, θέλει φυλάκια. Θέλει φυλάκια. Κοίταξε εδώ. Είπα τον Νίκο. She was just saying Cookie's not waiting for me outside the window, she was saying. Μα δεν κοίταξε το, Μα η κούκκινο κράγεψε. Thank you. Κοίταξε το. Ω, καπούλα, Θέλει φυλάκια, θέλει φυλάκια. Φοβάται λίγο. Το φόβηξες, μη κλαις. Μη κλαις. Κοίτα το. Κοίτα το. My κούκκινο κράγεψε. Θα σε μιλήσει, ας το σε μιλήσει. Έλα. Ας την με κάτω, Κοίτα που πάει. What? She said, Mommy. What? Κοίταξε το. She was just saying. Κοίτα, ήρθε δίπλα σου. Look. Ήρθε δίπλα σου. Ω, μα, σ' αγαπάει. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Πώς φαίνεται. Πώς σου φαίνεται. Πού να ξέρεις. Πού να ξέρεις τι πέρασα. Το παπά. Μα ποιο παπά. Ο παπάς δεν έχει καμία ιδέα. Πού να ξέρεις τι πέρασα. Εδώ πήρθε. Μ' αυτό. Γιατί. Πού πήγα να πάρω τα φέρω. Πού παιδί μου. Δεν έχεις καμία ιδέα. Μπορούσα να πάει στην Ελλάδα. Μπορούσα να πάω στην Ελλάδα. Αλήθεια. Ναι. Θέλει να σε φυλάει, κοίταζε το, ας το σε φυλάει. Έχει ενέσες, τα έχει όλα. Άστινη να σε γλύψει, άστινη. Για να σε μάθει μάνα, για να σε μάθει. Ναι, κοίταξε εδώ. Ξέρεις πόσο είναι, είναι 2 μηνών. Ναι. Έλα, βάζω κάτω, άστο, βάζω κάτω.